Επιτυχίες μόνο και τα καλύτερα κορίτσια έχουμε εδώ. Έχουμε τη Στεφανία, έχουμε και τη Σίλια, παιδιά, για το τεράστιο πάρτι που έχουμε σήμερα στο Eurovision. Γεια σας! Καλώς ήρθατε! Καλώς σας βρήκαμε. Τι ωραία ενέργεια έχετε και οι δύο. Χαμογελάρες, κουκλάρες. Ευχαριστούμε. Πώς είστε, τι κάνετε? Μια χαρά είμαστε, νομίζω. Πολύ ωραία. Ναι. Πολύ ωραία. Έχετε εδώ μερικές ώρες στην πόλη μας. Από ό,τι έμαθα, πήγατε, φάγατε, κάνετε βόλτες. Ναι, Ναι. λίγο, ναι. Λίγο. Φάγαμε πολύ ωραίο φαγητό. Ιταλικό. Ναι, τέλειο, νόστιμο. Πάστα, Είστε πίτσα. Πάστα, πίτσα. Μας έκανε και ωραίο καιρό σήμερα. Έτσι είμαστε αρκετά τυχεροί. Ναι, πολύ ωραία. Μία βόλτα στην παραλία ήταν ό,τι πρέπει. Αν κάνατε, δεν ξέρω. Δεν το έκαναμε ακόμα, νομίζω. Δεν προλάβαμε. Αύριο είναι πολύ καλή Ναι. έτσι, ευκαιρία. Στεφανία! Γεια. Στεφανία, γεια! Σήμερα έχεις έρθει εδώ για το μεγάλο event που έχουμε για το Eurovision SKG Party. Θα μας τραγουδήσεις το Last Dance φυσικά που πήγε τέλεια στη Eurovision όταν είχες πάει. Πώς ήταν η εμπειρία, ρε Στεφανία? Η εμπειρία ήταν φανταστικό. Φανταστικό. Και θέλω να ξαναπάω, γιατί... Σίλια, enjoy, γιατί είναι τόσο πολύ ωραία. Ναι, Να μια ωραία συμβουλή. Ήταν φανταστικό και δεν ήταν μόνο φανταστικό γιατί ήταν Eurovision, ήταν φανταστικό γιατί ήμουν τόσο πολύ στην Ελλάδα και μου άρεσε τόσο πολύ για να πάω στην Αθήνα και που ξέρω τώρα κόσμος εκεί στην Αθήνα, γιατί δεν ήξερα κανέναν εκεί, δεν πήγα ποτέ στην Αθήνα και τώρα είναι σαν σπίτι, οπότε ναι. Τέλεια. Νομίζω έχεις πάει κι άλλη φορά, έχεις πάει στη Eurovision Junior. Ναι, για την Ολλανδία όμως. Ναι, ήταν διαφορετική η εμπειρία. Ήταν διαφορετικά. Junior. Ναι, Οπότε είναι. πάμε στη μεγάλη Eurovision κατευθείαν και ξανά και ξανά. Ναι. Σίλια, άκουσες να το έτσι ευχαριστήσεις, να κάνεις enjoy τη Eurovision. Έχετε μιλήσει καθόλου για την εμπειρία? Πώς ήτανε? Σου έχει δώσει κάποια tips? Ναι, σήμερα, γιατί τώρα I just met Στεφανία και είναι πάρα πολύ καλή γιατί έχουμε το ίδιο ζώδιο, είμαστε ίδια, ναι. Το Ξώτης. Το Ξώτης. Ναι, πολύ ωραία. Και ναι, μου είπε ότι να το κάνω enjoy και να είμαι, to have fun. Ναι. Τέλεια. Και εσύ, Σίλια, στην Αυστραλία είδα ότι έχεις αρκετή εμπειρία κιόλας με τηλεοράσεις, με κάμερες κτλ. Οπότε φαντάζομαι δεν έχεις μεγάλο άγχος για το βράδυ της Eurovision. Κοίτα, όχι, δεν έχω. Για τα βράδια. Όχι, δεν έχω μεγάλο άγχος. Κοίτα, λίγο θα έχω, αλλά είμαι ενθουσιασμένη, θα είμαι χαρούμενη και ελπίζω όλα να πάνε καλά. Θα πάνε, εννοείται, Κατερίνα. Τέλεια θα πάνε φανταστικά, πραγματικά, καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Εγώ ξέρεις τι, θέλω να ρωτήσω κάτι τη Στεφανία. Άμα έχεις κρατήσει επαφή με διαγωνιζόμενους τη χρονιά που ήσουνα, δηλαδή το 2021. Έχεις επαφή, έχεις κάνει φιλίες από τότε ή όχι? Πού. Ναι, ξέρετε το Βλασκάντο? Από ποια? Από Ισπανία ήταν. Τέλειος, πολύ καλά. Μιλάμε ακόμα, αλλά πολύ κάνει τώρα, δεν έχει χρόνο, αλλά μιλάμε, ναι. Αλλά αυτό, μόνο αυτό δεν... Κανένα άλλο. Ελένα Τσαγκρινού. Ναι, εννοείται, εντάξει. Ναι, Μια χαρά. αυτά. Είδες, Κατερίνα, κράτησες επαφή. Μία όμως και καλή. Ναι, θέλω να μου πεις και μια ανάμνηση που σου έχει μείνει από τη Eurovision τότε. Κάτι top. Top. Νομίζω τις πρόβες με τον Φωκά. Ναι. Γιατί ο Φωκάς είναι φανταστικός ο Φωκάς. Αλλά νομίζω ότι είχε ιστορίες κάθε φορά, είχε κάτι άλλο story. Είπε ναι, και τότε είχα αυτό, και τότε έκανα αυτό. Και ήταν τόσο πολύ. Και μια φορά είπε σε ένα ρεστοράν, είπε can I have the building? Αλλά είναι can I have the bill? Ξέρεις αυτά. Και ναι, δεν ξέρω. Οι πρόβες ήταν τέλεια με πρώτη φορά που είχαμε τα παπούτσια και όλα αυτά. Και ναι, πρόβες. Είναι πρέπει να είναι αρκετά δύσκολα. Είναι. Εσύ, Σίλια, έχεις ξεκινήσει τις πρόβες? Βεβαίως. Βεβαίως, Πήγαμε στην Αμερική να κάνουμε το choreography για το χορό και όλα αυτά και τώρα στην Αθήνα ξεκινάμε πρόβες και κάνουμε κάθε μέρα πρόβα και ναι, πάνε πολύ καλά. Μήπως έχεις να μας δώσεις έτσι κάποιο μικρό, κάποια Ναι, τυπάκι? δώσε! Περίμενε, κάποιο Σε ψωμάκι, ρε παιδί μου, έτσι λίγο. Πώς έχεις βρει, θα φορέσεις, φαντάζομαι? Έχω. Το κάνεις τις με το πρόβες? Στέλιος. Τέλεια. Ναι. Με αυτό το που θα φορέσεις, με το outfit, κάνεις πρόβες? Και ναι, και κάνω πρόβες με το outfit. Όχι, το outfit τώρα κάνει get made. Ναι. Φτιάχνεται τώρα και
Θα είναι έτοιμο σε λίγο, θα κάνουμε πρόβες με το Άφη και αλλά όχι, ωραίο είναι. Δεν μπορώ να πω πολλά γιατί είναι έκπληξη, αλλά ναι, θα είναι ωραία. Τέλεια. Μας είχε δώσει η Στεφανία τη 10η θέση στη Eurovision με 170 βαθμούς. Πόσο αγχωτικό είναι να περιμένεις εκεί και να περιμένεις να βλέπεις τις βαθμολογίες. Δεν έχω λόγια γι' αυτό. Δεν έχεις λόγια. Όχι. Ωραία, το μόνο πράγμα που θέλεις είναι να είσαι εκεί πάνω στο stage και να τελειώσεις. Άντε πείτε τα παιδιά. Έχουμε και δουλειές να κάνουμε. Τέλεια. Λοιπόν, Σίλια, φαντάζομαι ότι και εσύ τώρα θα έχεις δει πολλές φορές τις ανακοινώσεις των βαθμών. Αυτό το 12 points goes to Greece. Αναμένουμε να το ακούσουμε στην Κύπρο. Ναι. Στην Κύπρο πάρα πολλές φορές φέτος. Ξέρουμε ότι έχουμε έτσι ανταλλαγές. Θα υπάρχει. Πες μου, ποια χώρα πιστεύεις ότι θα σε ψηφίσει φέτος? Έχεις κάποιο feedback από την Αυστραλία? Ναι, μπορεί στην Αυστραλία, γιατί εγώ είμαι από την Αυστραλία. Πρέπει, αλλά κοίτα, θα δούμε, δεν ξέρουμε, αλλά ξέρεις, θα πάνε καλά και ό,τι να είναι, ό,τι γίνει, αλλά με την Ελλάδα και την Κύπρο είμαστε μαζί. Εννοείται. Always. Πάντα, για πάντα. Πάντα μαζί. Σίλια. Ναι. Εσύ έχεις και ρίζες από Θεσσαλονίκη, όχι μόνο από Αυστραλία. Όχι, ναι, η μαμά μου είναι Θεσσαλονικιά. Ναι. Γεια σας, είναι εδώ η μαμά μου. Ναι, είναι και η γιαγιά μου από την Αλεξάνδρεια, Θεσσαλονίκη, ο παππούς από τις Σέρρες. Ναι. Οπότε πολλές ρίζες από εδώ. Επισκέπτεσαι την πόλη συχνά? Ναι. Every year, κάθε χρόνο έρχομαι στην Θεσσαλονίκη με την οικογένεια μου. Πολύ, πολύ ωραία. Τέλεια. Εσύ, Στεφανία, έρχεσαι συχνά στην πόλη μας, στην Ελλάδα γενικότερα? Ναι, στην Αθήνα. Στην Αθήνα κυρίως. Στην Αθήνα πάρα πολύ και στο χωριό μας, Θούριο, Σοφικό. Από τον Εύρο στην Ορεστιάδα κοντά. Ναι, Ορεστιάδα εκεί, ναι, Διδημότυχο. Στο Διδημότυχο. Ναι. Πώς σου φαίνεται εκεί? Πρέπει να έχει μερικές διαφορές έτσι σχετικά με την Ολλανδία. Κοίτα, δεν υπάρχει πολύ κόσμο εκεί. Αλλά ωραία είναι. Εγώ πηγαίνω εκεί για τη γιαγιά, παππού και για το κρέας εκεί. Για το φαγητό, φαγητό εκεί. Δεν ξέρω τι γίνεται εκεί, αλλά φανταστικό είναι εκεί. Νόστιμο, πάρα πολύ. Ποιο είναι το αγαπημένο σου κρέας έτσι εκεί? Έχεις κάποιο φαγητό από τη γιαγιά που λες πω θέλω να πάω να το φάω? Γιατί... Ναι, φακές. Φακές! Ναι. Δεν το περίμενα. Δεν είναι κρέας, αλλά φακές είναι, ναι. Από την γιαγιά μου. Βάζεις κόρδο στις φακές? Βέβαια. Να, για να μην με κράζετε. Εσύ, Σίλια, έχεις κάποιο αγαπημένο ελληνικό φαγητό? Σου λείπει κάτι όταν έρχεσαι εδώ που λες θα πάω Θεσσαλονίκη, θα πάω Ελλάδα να το φάω? Γιουβαρλάκια. Ναι, σούπα. Σούπες, όλα. Και φακές, πολύ ωραία. Παστίτσιο, όλα. Η μαμά μου κάνει πολύ ωραίο παστίτσιο. Αλλά η γιαγιά μου κάνει από όλα, τα όλα. Τι ωραία. Λοιπόν, μας έχετε ετοιμάσει κάτι ξεχωριστό για σήμερα το βράδυ? Όχι. Όχι. Ναι. Όχι, νομίζω. Εγώ θα κάνω το δικό μου το τραγούδι το live και η Στεφανία. Last Dance. Ναι. Τέλεια. Σας ρώτησα πριν εκτός αέρα αν έχετε βαρεθεί, ρε παιδί μου, αν βαριέστε γενικά το τραγούδι, επειδή το λέτε πάρα πολλές φορές, το κάνετε πάρα πολλές πρόβες. Και μου είπατε ότι ναι, αλλά μετά γίνεται ακόμα χειρότερα. Ναι, η Στεφανία το είπε αυτό. Τώρα, εγώ είμαι λίγο. Όχι, τώρα λάω πάλι. Πρέπει να το τραγουδήσω πάλι. Πιστεύεις ότι το έχεις μάθει απ' έξω και ανακατοτά δεν υπάρχει περίπτωση? Το τραγούδι το έχεις μάθει τέλεια. Ναι. Σε αγχώνει μήπως λες πω κάποια ανασφάλεια με πιάσει ότι κάτι θα κάνω λάθος? Ή όχι, το έχεις κάνει τόσες πολλές φορές που λες όχι, είναι τέλειο? Κοίτα, μπορεί να γίνει. Αλλά το κάνω τόσο, so many times. Είμαι πολύ comfortable με το τραγούδι και με το χορό και... Κοίτα, εντάξει, και με το χορό μάθαμε ότι είσαι εξαιρετική χορεύτρια. Και περιμένουμε μεγάλη έκπληξη στο διαγωνισμό. Oh my God, no pressure at all. No pressure, guys, no pressure. Ναι, όχι, κάνε καμία πίεση, no pressure. Όχι, θα έχει πάρα πολύ χορό, ναι. Τα expectation όμως είναι, ξέρεις, πολλά. Τα expectation, εντάξει, οκ. Κατερίνα, θέλω να σε ρωτήσω, ποιους θεωρείς δυνατούς αντιπάλους γενικά στη Eurovision για φέτος? My favorite. Εντάξει, οκ. Πιο πολύ τα χορευτικά τα τραγούδια σαν το Malta, Austria, Luxembourg και England, Olly Alexander, UK, sorry. Πολύ ωραία, ναι, όλα τα τραγούδια είναι πάρα πολύ ωραία. Να σας ρωτήσουμε και για το τραγούδι της Μαρίνας, τι θέλετε να πείτε κάτι? Πώς σας φάνηκε? Ναι, εγώ
προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ. Πολύ. Πολύ, ναι. Εσύ, Στεφανία, πώς το άκουσες το τραγούδι της Μαρίνας? Με δίνει Ροζαλίνα vibes. Ροζαλίνα, Ναι. Και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Και ξέρουμε ότι η Μαρίνα, η φωνή της είναι φανταστικό. Και ξέρουμε ότι live είναι καλύτερη από το CD. Ναι, έτσι είναι. Δεν ξέρω, είμαι πολύ. Δεν ξέρω, θέλω να βλέπω τι θα κάνει στο stage. Πάνω στο stage, Ναι, θα είναι ήσυχη, θα χορέψει. Τι θα κάνει, δεν ξέρουμε. Ανυπομονούμε. Ναι, αλλά είναι νομίζω η αγαπημένη μας. Of course. Greece. Grace. Σίλια, να σε ρωτήσω κάτι. Τώρα φαντάζομαι στο μυαλό σου είναι μόνο ο διαγωνισμός, σωστά, της Eurovision. Μετά, πώς το σκέφτεσαι, θα ηρεμήσεις, γιατί πάρα πολλές τι θα κάνεις μετά, μόλις τελειώσει το διαγωνισμός? Μετά θέλω να κάνω πολλά. Θέλω να βγάλω πιο πολύ τραγούδια από μένα και θέλω να πάω να κάνω travel, να πάω σε άλλες χώρες και να τραγουδήσω. Για tour, Ναι, για tour θα είναι πολύ ωραία και ναι, να κάνω πολλά, ναι. Τέλεια. Εσύ, τι τραγούδια σκέφτεσαι να μας ετοιμάσεις, κάποιο ελληνικό με ελληνικό? Ναι, θέλω να κάνω ελληνικό. Πάρα πολύ θέλω να κάνω, ναι. Το ετοιμάζουμε. Τέλεια, το περιμένουμε. Εσύ, Στεφανία, έκανες ελληνικό, έκανες το πιάνο φωτιά. Ναι, πιάνο φωτιά και θα έρχουν πια όλους. Τέλεια, περιμένουμε. Κατερίνα, θες να ρωτήσεις κάτι τα κορίτσια? Θέλω να ρωτήσω κάτι άσχετο τελευταίο. Θέλω να μου πείτε το celebrity crush. Okay, alright, Stephania, you go Αυτό first. είναι question. Go first, Stephania. Όχι εσύ. No, you can Όχι go. εσύ. You're older than me. Actually, no, you go first. Οκ, πολλά έχω όμως. Πολλά. Ναι. Ο Chris Hemsworth. Αυστραλός. Ναι, αυτός είναι. Και πώς το λένε. Lando Norris. Είναι Formula 1. Which one? Lando Norris είναι από την Αγγλία. Oh, yeah. Yeah, I know what you're talking about. You know Formula 1. Yeah, racing. Ναι, τον ξέρω. Δεν το ξέρετε. Εγώ δεν το ξέρω. Πώς? Θα τον γκουγκλάρουμε μετά. Ναι. Σίλια, Είμαι μικρή, αλλά έχω έναν. Ο Ian Somerhalder από το Vampire Diaries. Damon Stephen, το ξέρεις. Λέει με τα γρανά μάτια. Είσαι Team Damon. Are you Team Stephen? Εγώ πάντα είμαι Team Τι Stephen. λες τώρα, είμαστε ίδια και είσαι Team Stephen. Είμαι στην πλέ. Όχι, δεν μπορώ. Elena and Stephen. No, Delina. Damon and Elena. δεν τα βρήκανε κορίτσια. Λοιπόν, σήμερα το βράδυ έχουμε την Παρτάρα. Αναμένουμε να σας δούμε στη σκηνή. Θέλετε να πείτε κάτι έτσι πριν χαιρετήσουμε? Τι θέλεις να πεις? Εγώ νομίζω ότι θα γίνει ένα μεγάλο πάρτι. Ναι, θα είναι ωραία. Και είναι sold out. Είναι. Δεν το ήξερα αυτό. Μόλις μου είπαν και είπα OK, sold out, let's go. Και νομίζω είναι πρώτη φορά που τραγουδάς live live. Ναι. Οπότε έχουμε και premiere εδώ. Ναι. Οπότε όσοι είστε τυχεροί σήμερα θα δούμε για πρώτη φορά να τραγουδάει live η Σίλια το τραγούδι Liar για την Κύπρο, έτσι. Ναι. Σίλια, θες να πεις κάτι εσύ για να κλείσουμε? Θέλω να πω, σας αγαπούμε και η Στεφανία. Θα περνάμε πολύ καλά και we're gonna have so much fun. Πάμε! Πάμε Θεσσαλονίκη! 12 points to Cyprus! 12 points to Cyprus! Anchorage! Woo! Let's go! Κορίτσια, είστε τέλειες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε εδώ σε εμάς, που ήρθατε για το πάρτι. Στεφανία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σίλια, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ επιτυχία να έχεις, πολύ καλή επιτυχία. Θα πας τέλεια. Το τραγούδι τα σπάει. Ευχαριστώ πολύ. Είστε θεάρες και ανυπομονούμε να σας δούμε και στη σκηνή, κορίτσια. Ναι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να ευχηθούμε καλό Σαββατοκύριακο σε όλους τους ακροατές του Ζου που είστε εκεί πέρα έξω και μας ακούτε. Ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Καλό Σαββατοκύριακο. Τα λέμε πάλι τη Δευτέρα ακριβώς στις 5 εδώ στο Bill Nackis and the Boss Crew. Bye bye.